Ευγνώμων στους καθολικούς αδελφούς μας, διότι σε πολλά μέρη του κόσμου, όπου δεν έχουμε δικούς μας ναούς, μας εξυπηρετούν διαθέτοντας δικές τους εκκλησίες με πνεύμα αδελφικής αγάπης. Γνωρίζουμε όλοι και όχι μόνο γνωρίζουμε, αλλά βιώνουμε, ζούμε τις αδελφικές σχέσεις καθολικών και ορθοδόξων σήμερα σε όλο τον κόσμο. Σε λίγες εβδομάδες, όπως θα ξέρετε, περιμένουμε στην Κωνσταντινούπολη και στην Νίκαια την αυτού αγιότητα τον Πάπα Λέοντα, ο οποίος κάνει το πρώτο το ταξίδι εκτός Ρώμης, αρχίζοντας από το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Εύχομαι να μένετε εδραίοι και αμετακίνητοι στην πίστη των πατέρων μας, εσείς οι Ορθόδοξοι, και ταυτοχρόνως να καλλιεργείτε αδελφικές σχέσεις με τους καθολικούς αδελφούς μας. Το γεγονός ότι με προσεκάλεσε η Επισκοπική Συνέλευση των Καθολικών Αρχιερέων της Γαλλίας για να τους ομιλήσω σήμερα κατά την έναρξη της Γενικής Συνελεύσεώς τους είναι μια τρανή απόδειξη